Μπράβο, μην δείξετε πρόσωπο. Εδώ πέρα είμαστε στο πιο στοιχειωμένο σχεδόν μέρος. Της Άμφισσας. Μην δείξεις πρόσωπο. Έλα πάμε μέσα. Έχουμε μόνο 60 λεπτά. Να κάνουμε κάτι. Μην μπείτε μέσα, σας στήσωσα. Ελάτε. Κάσε εσύ. Ακούγοντας... Μην τρομάξεις και σου πες το κινητό. Ακούγονται πολλοί ήχοι. Κοιτάξτε το ποδήλατο. Ρίξτε τώρα την πέτρα. Αυτό τέλος πάντων. Ω μαλάκα. Παιδιά, είναι όλοι καλά. Κάτι ακούγεται από πίσω εκεί σαν χόρτα. Έχει και εδώ σπασμένα τζάμια. Κοίτα εδώ πως είναι. Πάμε μέσα. Εδώ πέρα. Πάμε όλοι μαζί. Πάμε μέσα. Κοιτάξτε αυτό 666 είναι στοιχειωμένο δηλαδή. Πάμε λίγο μέσα. Πάμε, έλα. Φέρε σε μένα, φέρε σε μένα. Έλεος. Χρήστος. Έλα,